Πάμε να κρίνουμε τα καλύτερα παιχνίδια στο Roblox που έχουν βγει μέχρι τώρα. Tower of Hell. Πολύ rage παιχνίδι. Ωραίο πλάκα έχει. Θα μπει στο 5 αυτό το συγκεκριμένο. Adopt Me ήταν το πρώτο simulator που υπήρχε στο Roblox που τρέλανε πάρα πολύ τον κόσμο. Αλλά εμένα δεν με πολύ τρέλανε, οπότε θα το βάλω στο 7 συγκεκριμένα αυτό. Έχουμε το Fishy, το νέο trend από τα παιχνίδια στο Roblox που πετυχαίνουν περισσότερο απ' όλα. 6, γιατί υπάρχουν και καλύτερα παιχνίδια. 99 μέρες στο δάσος για μένα προσωπικά είναι το αγαπημένο μου και έχει το περισσότερο νόημα. Έχω παίξει τις περισσότερες ώρες. Θα μπει στο 1 αυτό. Στείλε Brainrot, εντάξει, στο 2 γιατί έχω πάρει όλα τα OG Brainrots εκεί πέρα. Ας μπει εκεί πέρα στη θέση του. Brookhaven, πολύ ωραίο game. Από τα πρώτα RP games που μέχρι και τώρα είναι πάρα πολύ καλά. Θα μπει στο 4. Έχουμε τον Blox Fruit και αυτό τερματισμένη παιχνιδάρα έχω παίξει προσωπικά και μου αρέσει και όλα θα μπει στο 3. Και μένει το 8, 9, Planters Brain, 8. Μετά Dress to Impress, δεν του γούστου με 9. Και Crow Garden 10.